δωρεά αμοσχεύματος είναι μια πράξη αλτρουισμού και γενεοδωρίας. Είμαστε η χώρα με τους λιγότερους εθελοντές δότες. Πρέπει να χαρίσουμε και εμείς ζωή. Γίνε και εσύ εθελοντής δότης μελού των οστών και χάρισε ζωή. Δώσε και εσύ ελπίδα στα παιδιά που πάσχουν από λευχαιμία. Έλα στις 14 και στις 15 Ιουλίου στις εκδηλώσεις στο δάσος Αγιός στο Εμπόριο, στο Καστανόδοσο Σεορδαίας, από τις 8 έως και τις 11 το βράδυ, για να γίνεις εθελοντής δότης μελού των οστών. Γίνε και εσύ ήρωας μιας ζωής.